Ho, ho. Ho! Merry Christmas, motherfucker! Είναι το χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Κανονικά έπρεπε να έχουμε το Merry Motherfucking Christmas του Eazy, αλλά τέλος πάντων Randy MC. Πάρε και αυτό ή να είχαμε τον Death Row, Santa Goes to the Ghetto. Πόπο μαλάκα, φοβερό. Merry Motherfucking Christmas, ρε φίλε, δηλαδή. Πόσο γιο μπορεί να είσαι. Πόσο γιο μπορεί να είσαι. Εντάξει, Eazy ρε μαλάκα. Τέλος πάντων, εδώ μιλάμε για NBA. Και είχαμε ένα κενό γιατί, εντάξει, Χριστούγεννα είναι. Εντάξει, είπαμε να ταξίσουμε λιγάκι, ας πούμε. Τα παπάρια μας, έπρεπε. Το δικαιούμεθα. Οπότε τώρα έχουμε πάρα πολλά. Εννοείται γιατί κάναμε το break και έγινε τη πόρνης. Ναι, γάμισε τα. Το μεταξύ, κάναμε για την προηγούμενη εκπομπή το γύρισμα. Ναι. Και αργά το βράδυ, τα ξημερώματα, λίγο μετά που τελειώσαμε με το μοντάζ, έγινε το trade του Ρόντο. Την ίδια. Λοιπόν, θα τα πούμε όλα αυτά αμέσως. Τελευταία εκπομπή για το 14. Τώρα! Της πουτάνας έγινε αυτές τις μέρες. Συγγνώμη. Της πουτάνας έγινε αυτές τις μέρες που λέτε στο NBA. Ναι. Είχαμε όχι ένα, αλλά δύο big time trades που εντάξει, λένε. δεν ήταν trade το δεύτερο, αλλά τέλος πάντων δύο μετακινήσεις. Ναι, δύο μετακινήσεις καλές αυτό το διάστημα. Η μία μάλιστα από τις δύο βασικά έγιναν δύο μετακινήσεις οι οποίες αφορούν το Houston και οι δύο πήγαν και γάμισαν τον Παπα-Νικολάου. Δηλαδή εκεί που ήταν μια χαρά χρονιά πήγαν, πρώτον τραυματίστηκε και έχασε μερικά παιχνίδια και στο ενδιάμεσο πήγαν οι Rockets και πήραν τον Brewer από τη Μινεσότα, τον Corey Brewer από τη Μινεσότα. Ναι. Και στο καπάκι, το Ronnie Brewer. Ναι, και στο καπάκι έγινε εκείνο που σούταρ με το σπασμένο χέρι. Ήταν σπασμένο το χέρι. Λοιπόν, και πήρανε ως ελεύθερο τον Josh Smith, ο οποίος πήρε τον Μπούλο από τους Hawks. Ποιους Hawks, τι λέω. Αυτός είναι 5 χρόνια πριν. Από την Ατλάντα. Από την Ατλάντα συνεχίζανε. Από το Detroit. Βασικά πήρε Μπούλο από τον Stan Van Gundy, έτσι όπως το κόβω εγώ. Και έλεγα εγώ από την αρχή της χρονιάς ότι αυτοί οι Detroit Pistons μπορούν να κάνουν μεγάλα πράγματα. Και λέγαμε όμως ότι. Παπάρια. Και μπορεί να ήταν αυτός ο παίκτης που να τους έκανε κακό στην τελική. Όχι σίγουρα αυτό τους έκανε κακό. Εγώ είδα και το χθεσινό το match με Cleveland. Ένας από τους παίκτες που τους έκανε κακό. Καλά, εντάξει, τώρα είναι γενικά λίγο περίεργη η Pistons φέτος. Αλλά είδα και το match με το Cleveland και ήταν απλά τέλειο. Όχι επειδή μισούμε το Cleveland που το μισούμε. Εννοείται. Fuck Cleveland. Flag. Αλλά ειλικρινά παίξανε πάρα πολύ ωραίο μπάσκετ. Πολύ επιθετικό μπάσκετ. Ο Jennings έσκησε πάτους. Ο Jennings ο οποίος είναι ένας από τους παίκτες ο οποίος συνήθως κάνει κακό σε αυτό το Detroit. Έτσι, αλλά του παίρνανε χθες τα σουτ πήγαιναν μια χαρά. Και βλέπω εδώ πέρα το roster αυτή τη στιγμή για το Houston. Ναι, για πες. Δηλαδή είναι μια ομάδα η οποία έχει φοβερούς παίκτες, σαν μονάδες πάλι λέω έτσι. Μιλάμε και για τον πάγκο, εντάξει, εκτός από Harden και Howard που είναι φοβεροί παίκτες και δύο. Beverly, Ariza εννοείται. Ύστερα έχει στον πάγκο Joe Smith, Jason Terry και τον Brewer. Οι οποίοι είναι δηλαδή. Νομίζω όχι του υποσχεθήκαν τη θέση του Μοντεγιούνιτς. Ναι. Κρίμα βέβαια γιατί έκανε καλή χρονιά ο Μοντεγιούνιτς. Και όπως και ο Παπα-Νικολάου ρε φίλε. Παπα-Νικολάου την πλήρωσε πολύ άσχημα. Και την προηγούμενη φορά που έκραζα τους άλλους δύο τους Έλληνες να πούμε παίξανε γαμάτο το παιχνίδι. Και ο Κουφός και ο Καλάτης πήγα σε άλλο θέμα, αλλά ναι. Και ας μιλήσουμε για το άλλο. Ρόντο. Κίνηση από τον Μαρκ Κούμπαν. Φοβερή κίνηση. Εδώ πέρα λίγο. Όσο τα λες εσύ, να βρω εγώ το roster των Mavericks. Τι να πω εγώ απλά αυτό που θέλω να πω ρε παιδί μου ότι αυτό το ρόντο εγώ πάντα το γούσταρα. Είναι playmaker. Δηλαδή πρώτα έχει την μπάσα, ύστερα έχει το κλέψιμο, έχει πάρα πολύ άμυνα και ύστερα θα δει για το shoot. Και πολύ καλά κάνει γιατί είναι από τους παίκτες που ξέρουν ότι δεν ξέρουν να σουτάρουν. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχεις αυτογνωσία, ρε παιδί μου. Ξέρεις, ο άνθρωπος σου λέει: εγώ θα έχω 10 με 12 assists στο παιχνίδι. Και αυτό κάνει τώρα. Δηλαδή έχει τώρα Νοβίτσκι από δίπλα και Έλλης. Δηλαδή τι άλλο, πόσο κάβλα μπορεί να είναι για τον ίδιο και όχι μόνο, έτσι. Όχι μόνο.
Έχει και τον Parsons. Και τον Parsons. Ναι. Είναι πάρα πολύ καλή ομάδα. Δηλαδή τώρα πια... και τον Chandler, ο οποίος είναι ό,τι πρέπει για να παίρνει κάτι λόμπες περίεργες. Ναι. Φοβερή ομάδα. Εγώ επίσης Dallas fan πολύ μ' αρέσουν, γενικότερα μ' άρεσαν. Ούτως ή άλλως είχαν πολύ καλή ομάδα και πήγανε και κάνανε τώρα αυτό το trade εδώ με τον Rondo και είναι άντε να τους πιάσεις. Δηλαδή η πεντάδα Rondo, Monta Ellis, Chandler Parsons, Nowitzki και Tyson Chandler. Είναι αυτό. Όπως και το Houston, δηλαδή αυτές οι δύο ομάδες αυτή τη στιγμή, σαν μονάδες ρε παιδί να τους πάρεις έναν είναι απίστευτες. Απίστευτο το line-up που έχουν. Υπάρχει και μια παράπλευρη ιστορία που παίχτηκε από το trade αυτό. Γιατί ξαφνικά βρήκε χρόνο συμμετοχής ο Charlie Villanueva, ο οποίος στα τελευταία παιχνίδια έχει κάνει κάτι τρελά μάτς με 18 πόντους και 10 rebound, ας πούμε, και 3-4 τρίποντα. Και ξαφνικά θυμηθήκαμε όλοι ότι υπάρχει ο Villanueva. Όχι, έχει. Πάντως το θέμα είναι ότι οι Mavericks πλέον με αυτή τη μεταγραφή προς το παρόν δεν έχουν βρει ακόμα αριθμό, δηλαδή κάνανε μια-δυο ήττες και μερικά παιχνίδια τέτοια, αλλά το μόνο σίγουρο είναι ότι μετά από αυτή τη μεταγραφή βάζουν τρελή υποψηφιότητα για πρωτάθλημα, ειδικά αν σκεφτούμε το πόσο σκατά είναι το Cleveland μέχρι στιγμής. Ναι, χάλια μαύρα. Εδώ, εντάξει, γιατί το λέγαμε, εγώ χθες είδα το μάτς στο Οκλαχώμα με Dallas. Εντάξει, ο Durant δεν έπαιζε και το πήγανε derby, το κάνανε derby δηλαδή στο τέλος οι ίδιοι. Αλλά όντως οι Dallas Mavericks έχουν δυνατότητες να φτάσουν ειλικρινά μέχρι και τελικούς. Ναι, εντάξει, τώρα είναι βέβαια στη Δύση τα πράγματα λίγο δύσκολα. Είναι πολύ δύσκολα. Δηλαδή, έχουν Spurs εκεί, έχουν Houston, γίνεται χαμός. Golden State, Clippers, Lakers. Ναι. Sorry. Το κακό που έχουν ίσως οι Mavericks νομίζω είναι ότι έχουν εκπληκτική πεντάδα, αλλά δεν ξέρω για τον πάγκο τους τόσο πολύ. Δηλαδή τώρα με Al-Farouq Aminu και... Να σου πω κάτι, δεν είναι κακή όμως. Και τον Devin Harris, ο Villanueva, Jefferson, μια χαρά. Τι να σου πω, και ο Harris, ρε παιδί μου, κάτι κάνει. Μπαρέα, ο οποίος το πανικάρι, ας πούμε, είναι τόσο, αλλά έχει αρχίδια, ρε φίλε. Δηλαδή μπαίνει μέσα, ξέρω εγώ, και δεν τον νοιάζει. Και πάλι θα χτυπήσει το σουτ το τελευταίο. Έχουν και έναν εκπληκτικό παίκτο, ο οποίος λέγεται Ricky Lendo. Τι όνομα είναι αυτό? Αφού δεν είναι Ricky Rubio. Ο Ricky Lendo. Άντε, εντάξει. Αυτά κυρίες και κύριοι για αυτές τις δύο μεγάλες. Πάντως ήταν καλές μεταγραφές, δηλαδή και το λέγαμε από την αρχή της χρονιάς. Κάποιος είχε ρωτήσει, μας είχε πει μετά το πρώτο επεισόδιο να πούμε τίποτα για τους Celtics και λέγαμε ότι το βασικό για τους Celtics είναι το τι θα γίνει με την ιστορία με το Rondo. Ναι. Οι οποίοι Celtics από ό,τι φαίνεται. Θα ξαναμιλήσουμε για τους Celtics σε κάνα 3-4 χρόνια. Θα μιλήσουμε για τους Celtics όταν θα λέμε για τον draft. Ναι, σωστά. Λοιπόν, επειδή κάναμε ένα κενό που λέγαμε, ένα μικρό, έτσι, ένα τόσο δάμπο, έγιναν πολλά καλά μάτς, παιδί μου, αλλά ήταν ένα το οποίο ξεπέρασε τα άλλα. Μιλάμε για το Blazers με Spurs στις 19. Τρεις παρατάσεις. Απίστευτο μάτς. Τελείωσε 129-119 υπέρ των Blazers. Και έχω να πω το εξής. Εγώ έχω να καταγγείλω ότι δεν το είδα, δεν πρόλαβα να το δω το συγκεκριμένο μάτς. Έχω δει μόνο στιγμιότυπα. Πάτα λίγο μια μέρα πριν. Μια μέρα πριν πήγαινε. Εδώ. Πήγαινε με λίγο. Αυτά είναι τα 4 μάτς. Αυτά είναι τα 4 μάτς. Τέλος πάντων, νομίζω το προηγούμενο, όχι νομίζω, είμαι σίγουρος ότι το προηγούμενο μάτς των Spurs ήταν και αυτό 3 παρατάσεις. Κάτσε. Να το. Ναι. Με Grizzlies πριν από 2 μέρες. Σωστά. Οι οποίοι Spurs και αυτό το παιχνίδι το χάσανε. Ήταν στις 17 του μήνα και το άλλο ήταν στις 19. Και αυτό το παιχνίδι το χάσανε. Κάποια στιγμή νομίζω, ρε παιδί μου, ότι απλά τελείωσε η βενζίνη τους. Δηλαδή στο match με τους Blazers. Δηλαδή φάνηκε ότι στην τρίτη παράταση επιτέλους. Ναι, γιατί τελείωσε και με 10 πόντους διαφορά. Ναι, κλατάραν. Εγώ το είδα αυτό το match και έπαθα πλάκα. Και έπαθα πλάκα με το εξής. Χαίρομαι που πήγε 3 παρατάσεις. Χαίρομαι ιδιαίτερα που πήγε 3 παρατάσεις. Τι στον Μπούτσο θα γίνει με τους διαιτητές στο NBA. Τι στον Μπούτσο θα γίνει. Εγώ γουστάρω, ρε παιδί μου, που είδα 3 παρατάσεις. Αλλά αυτό το μάτσο έπρεπε να λήξει κανονικά. Το τελευταίο καλάθι που έβαλε ο Λίλαντ ήταν βήματα. Και είναι πολύ δύσκολο, το καταλαβαίνω, να μετρήσεις 3 βήματα. Δεν μαλάκα. Το έχουμε πει άλλες 2 φορές. Ήταν μία για τον Γκασόλ. Ναι. Που ήταν στο παιχνίδι με τους Spurs. Μα έγινε και άλλη μία για τον Ντάλι. Και ξανά έγινε. Δηλαδή γίνεται αυτό.
τέλος πάντων, ισοφαρίζουν οι Blazers. Πηγαίνει στο πρώτο, στην πρώτη παράταση, εντάξει, στη δεύτερη παράταση, 40 δευτερόλεπτα πριν λήξει η δεύτερη παράταση, σώζει την μπάλα ο Aldridge απ' έξω και έχει πατήσει την ποδάρα του έξω, πατάει πρώτα και σταματήσει σώζει. Και δεν το είδα, είναι μπροστά στα 2 μέτρα. Ρε παιδιά, εντάξει, δηλαδή, έλεος. Και άντε αυτό με το έξω δεν το είδα. Είναι και reviewable εντωμεταξύ. Ναι, δεν γίνονταν. Ναι. Και κάποια στιγμή όντως ρε παιδί μου στην τρίτη παράταση κλατάρα. Στην τέταρτη παράταση. Εγώ μαλάκα φαντάζεσαι. Εγώ δηλαδή δεν κουράστηκα και ήταν πολύ ωραίο μάτς. Και έγινε και μια φάση στο τέλος μου που ο Λίλαρντ πάτησε με τα δύο επιτέλους. Έμαθε και αυτό το παιδί. Και άρθωσε να βγει μέσα στην μούρη όλων. Ήταν πάρα πολύ ωραίο μάτς. Αλλά λίγο ειδικά με τα βήματα. Και βλέπεις ότι είναι ο Λίλαρντ. Δεν είναι ο LeBron James να τα αφήνουμε όλα έτσι να περνάνε τούκο. Έλα ντε, πες τα. Τα είπα ρε φίλε, τα είπα. Πες τα να ξεθυμάνε. Fuck you. Άιντε. Φίλε, έλα φάει ένα τολμαδάκι. Ένα ντολμά για να πάρω δύναμη γιατί... Λοιπόν, να πούμε για το πρόγραμμα αυτής της εβδομάδας. Περίμενε, βιάζω. Λοιπόν, Λοιπόν, όχι κάτσε. Ωραία είναι αυτή η μπυρίτσα. Ωραία. Λοιπόν, το πρόγραμμα των επόμενων ημερών. Και ξεκινάμε από σήμερα. Σήμερα. Ναι. Δευτέρα. Όχι, Τρίτη. Καλά, ναι. Τρίτη. Έχουμε. Πόσο μάτς είναι? Σοπα ρε. Το 10 μάτς. 10 μάτς. Τρελή ματσαρά. Φιλαδέλφια Golden State. Καλά, έχει Phoenix. Καλά, έτσι λέγαμε και για το Τόκιο, για το Cleveland με τον Detroit χθες. Ναι, όντως. Κουκουρούκου έχει Phoenix Νέα Ορλεάνη, έχει Toronto Portland και έχει την ευκαιρία του Σαν Αντώνιο να πάρει εκδίκηση από το Memphis. Και επίσης έχει Brooklyn Chicago. Ναι, οκ. Γιατί όχι. Ναι. Γιατί όχι. Πάμε Τετάρτη. Θεωρητικά είναι καλούτσικο μάτς και το Cleveland Atlanta. Τι έχω πάθει σήμερα, μάλακα. Δηλαδή. Cleveland. Ο Κύπριος, κανονικά. Λοιπόν, Τετάρτη. Καλά, έχεις να πας δούλευα για το Cleveland για χρόνια έτσι. Τρελά. Μέχρι του χρόνου τουλάχιστον. 2 μέρες. Ορμάτε. Λοιπόν, Τετάρτη, τελευταία ημέρα της χρονιάς αυτής, θα δούμε. Όχι, ούτε το Phoenix Oklahoma. Μαλάκα το Phoenix δεν είναι σαν πέρσι. Είδα ένα μάτς και δεν. Παίζουν γρήγορα πάλι. Δηλαδή, τέλος πάντων. Το Νέα Ορλεάνη Σαν Αντώνιο. Ξέρεις τι, προτιμώ να δω τον Άντονι να κλαίει και την τελευταία μέρα της χρονιάς παρά να δω όλα τα άλλα. Δηλαδή έχει το New York με Los Angeles που είναι και από μόνο του East Coast, West Coast, motherfucker. Και νομίζω ότι το West Coast για άλλη μια φορά θα επικρατήσει. Tupac Shakur. Αν έλεγες τον Tupac Shakur, μεγάλε Cleveland, Clippers, δηλαδή. Εδώ πέρα είσαι, εγώ αυτό θα δω. Νέα Υόρκη με Los Angeles, δεν έχει τίποτα άλλο να δω. Έτσι. Πέμπτη. Όχι ρε, έχει Νέα Ορλεάνη Σαν Αντώνιο, αυτό θα δω. Ναι, χωρίς πλάκα. Με δουλειές. Γιατί ρε? Εγώ δεν στο είπα πριν. Ποιος είπες έχει τώρα, λοιπόν. Denver Bulls την Πέμπτη. Και Sacramento Minnesota, 2 παιχνίδια όλα και όλα, δεν έχει τίποτα άλλο. Δείτε και τώρα. Εντάξει, μία του μηνός, τι θα κάνεις? Ναι, μωρέ, εντάξει. Θα δούμε τα της προηγούμενης μέρας. Ναι, σωστά. Λοιπόν, Παρασκευή 2 Ιανουαρίου. 11 μάτς. Χαμός γίνεται, αλλά δεν βλέπω κάτι ιδιαίτερο μέχρι τώρα. Toronto Golden State. Houston Νέα Ορλεάνη. Washington Oklahoma αξίζει επίσης. Αυτά. Dallas στη Βοστόνη, φίλε, η επιστροφή του Ρόντο. Μόνο και μόνο γι' αυτό. Θέλω να δω την υποδοχή. Ναι, μόνο και μόνο γι' αυτό όμως. Είναι ωραίο. Και τώρα που μιλάμε για την υποδοχή. Ήθελα να το σχολιάσω, το σκεφτόμουν εδώ και μέρες. Αυτό για τα χριστουγεννιάτικα που λέγαμε. Φίλε, μου έκανε πάρα πολύ καλή εντύπωση το εξής. Είδα τον Bulls με Lakers. Τώρα βγαίνουμε λίγο από το τέτοιο, δεν πειράζει. Είδα τον Bulls με Lakers και είδα την επιστροφή του Gasol και την επιστροφή του Boozer. Ναι. Κατάλαβες. Και μου άρεσε πάρα πολύ που στο τέλος του παιχνιδιού, ρε παιδί μου, και οι δύο. Δηλαδή πήγε ο Gasol, ξέρω εγώ, στο πάγο των Lakers, αγκαλιές, φιλιά, ξέρω εγώ κτλ. Ήταν πάρα πολύ ωραία στιγμή. Επίσης όμως και για τον Boozer. Δηλαδή ο Boozer, φίλε,
όλοι, ένας πήγαν το χαιρέτησαν, δηλαδή, και όλοι λέγανε ότι είναι από τους καλύτερους συμπαίκτες που μπορεί να έχει κανένας. Έφαγε τρελό γιουχάρισμα, βέβαια. Έφαγε γιουχάρισμα, το οποίο δεν μου άρεσε ιδιαίτερα. Γιατί να σου πω κάτι, ο Μπούζερ, όπως και να το κάνεις, παιδί μου. Δηλαδή, όσο και να τον κράζουμε, ας πούμε, εντάξει τώρα μαλακία. Ναι, είναι λίγο μαλακία γιατί ήξερες τι έπαιρνες, ρε φίλε. Δηλαδή, δεν είχε ποτέ ο Μπούζερ, ξέρω εγώ, 15 τάπες, ξέρω εγώ, το παιχνίδι. Τι να κάνουμε. Τι να κάνουμε. Αυτό που μπορούσε να κάνει, αυτό μπορούσε και έκανε, τέλος πάντων. Και έχεις και έναν προπονητή, ας πούμε, με τον Tips που στα αρχίδια του ποιος είσαι, ρε παιδί μου. Άμα παίζεις, άμα δεν παίζεις, δεν παίζεις. Ναι, αλλά πολύ ωραία στιγμή. Και φαίνεται εντωμεταξύ ότι φαίνεται αυτό το πράγμα ότι δεν έχει κόμπλεξ και ότι έχει πολύ συγκεκριμένα κριτήρια από το πώς παίζει ο Μύρωτιτς. Ναι, ναι. Ξαφνικά δεν έχει να κάνει με τραυματισμούς και τέτοια. Δηλαδή, ναι, έκανε τρελό παιχνίδι στο Memphis που έλειπε ο Γκίψον, ας πούμε. Αλλά όλοι κάνανε ένα τρελό παιχνίδι, ρε παιδί μου. Και ο Μπρούξ μπορεί να κάνει ένα τρελό παιχνίδι που πάντα, δηλαδή, άμα δεν έπαιζε ο Ρόζ, ρε παιδί μου, κάθε φορά μπορούσε να κάνει τρελό παιχνίδι ο Μπρούξ. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, Σάββατο 3 Ιανουαρίου. Miami Houston βλέπω που είναι. Ο Boss τελικά τι έγινε, πέθανε? Τον έχουν εδώ και 2 εβδομάδες και λέει θα μείνει λίγο ακόμα έξω και δεν λέει κανένας τίποτα. Ατλάντα Portland. Άμα γυρίσει ο Boss, πάντως και αυτό θα είναι ωραίο μάτς. Ατλάντα Portland. Ναι, πάρα πολύ ωραίο. Εντάξει, ωραία παιχνίδια μπορούν επίσης να αποδειχθούν το Washington San Antonio και το Memphis με το Denver. Γιατί όχι, ναι. Γιατί όχι. Δηλαδή το Memphis με τον Denver όχι τόσο πολύ. Το Washington, γιατί είδα κάνα 2-3 μάτς στο Washington. Τους είδες κατάφερες τελικά? Ναι, και κάνει παπάδες ο Wall. Κάνει παπάδες. Αν και χωρίς να. Πάλι θα είμαι διακριτικός και θα πω απλά την αλήθεια. Προχθές που παίζανε με το Σικάγο, ο Ροζ την στιγμή που ήθελε να παίξει ο Ροζ δεν μπορούσε να παίξει. Ναι, ειλικρινά. Και πάμε για Κυριακή. 6 ματσάκια όλα. Dallas Cleveland πρώτο και είναι νωρίς, φίλε αυτό. Αυτό ήταν επίσης, ότι θα είναι και νωρίς. 8 η ώρα το βράδυ εδώ πέρα. Ο Ρόντο εναντίον Λεμπρόν με. Δεν μπορεί καύλα. Κοίτα να δεις που αυτή η εβδομάδα δεν θα έχει τόσο μεγάλα μάτσα στις 2 προηγούμενες, παιδί μου. Αλλά ειλικρινά αυτό το συγκεκριμένο νομίζω θα είναι διασκεδαστικό. Θεωρητικά μπορεί να αποδειχθεί ωραίο παιχνίδι γιατί είναι από τις θεωρητικά κακές ομάδες του πρωταθλήματος και βάσει αποτελεσμάτων κτλ. Αλλά το Milwaukee Νέα Υόρκη θα μπορούσε να αποδειχθεί ωραίο μάτς. Ναι, γιατί είναι και οι δύο για τον Μπέο. Ναι, παιδί μου, εντάξει, και έχεις πάντα και το τέτοιο Kid ξανά πίσω στη Νέα Υόρκη. Kid έχει αλλάξει τόσες ομάδες που δεν θυμάται και αυτός. Αλλά. Και το Toronto Phoenix τέλος πάντων. Παραλείψαμε να πούμε παίχτη αυτών των 2 τελευταίων. Εντάξει, στο τέλος. Βάλαμε λίγο προτελευταίο, εντάξει, πως κάνετε έτσι. Να πω εγώ αυτονόητο. Πες. Δεν ήθελα να το πω ποτέ αυτό, αλλά γιατί δεν τον πολύ χωνεύω. Δεν μου αρέσουν οι αντιδράσεις του, είναι σε φάση είναι η κατηγορία Russell Westbrook, ας πούμε. Ξέρεις, κατάλαβες που βάζεις το λέει, κάνει και τις βλακίες, ξέρω. Δεν μου αρέσουν αυτά. Μπούζερ. Ναι, Μπούζερ, ναι, χάμισε εδώ. Αλλά ειλικρινά αυτά που έχει κάνει τις τελευταίες 2 εβδομάδες αυτό το παλικάρι είναι κάτι καταπληκτικό, χωρίς πλάκα. James Harden. Θα το πάρω από πότε, από 20 του μηνός, έτσι, που παίξαμε με Ατλάντα. Είχαμε 18 πόντους, 7 rebound, 14 assist. Και 14 assist? Ναι, 14 assist. Πάμε ύστερα με Portland, άκου εδώ, 44 πόντους, 3 rebound, 7 assist. Και 5 κλεψίματα. Και 5 κλεψίματα. Πάντα το είχε με τα κλεψίματα. Ναι, φοβερός με τα κλεψίματα, ναι. Πάμε ύστερα με Memphis, 32 πόντους, 10 assist, 8 rebound και 3 τάπες. Ο Harden. Και τώρα προχθές να πούμε San Antonio, 28 πόντους, 5 assist, 2 rebound και 2 κλεψίματα. Δηλαδή. Πιο normal παιχνίδι, αλλά. Λοιπόν, αν εσύ δεν περίμενες μία φορά ότι θα πεις τον James Harden ως παίκτη της εβδομάδας, πόσο μάλλον όλος ο κόσμος, ναι. Δηλαδή, όχι εσύ, άκου εδώ. Θυμάται κανείς τον Cole Aldrich? Αν το προφέρω και σωστά, έτσι. Aldrich πρέπει να. Aldrich είναι. Είναι ένας ξυλοκόπος, ο οποίος λόγω ύψους και όγκου επελέγει κάποια στιγμή στο νούμερο 11 του πρώτου γύρου του draft του 2010. Ναι. Έχει παίξει. Έχει πολύ ενδιαφέρον. Ναι, στους Oklahoma City Thunder. Δεν έχει παίξει.
Έχει παίξει, αλλά δεν έχει παίξει. Κάποια στιγμή ξεκινούσε, αλλά ήταν σε φάση πώς ξεκινούσε ο Ντάριλ Ντόκινς στα τελευταία και έβγαινε μετά από 2. Στα τελευταία του όμως, αυτός δεν είχε ούτε αρχή. Αυτός ξεκινούσε απλά για να πηδάει στο τζάμπολ και στην πρώτη διακοπή του αγώνα μου έβγαινε και δεν ξανά έμπαινε στο παιχνίδι. Μετά έπαιξε το 12 στους Rockets. Ναι. Μετά έκανε ένα πέρασμα από τους Sacramento Kings. Ξέρετε, είναι από αυτούς τους παίκτες, ρε παιδί μου, τους οποίους παίρνουν για τις προπονήσεις, για να σμπρώχνουν, να κουβαλάνε τα νερά, ας πούμε. Δεν ανοίγουν ποτέ τη βαλίτσα, ας πούμε, ξέρουν ότι σε 2 μέρες θα φύγουν πάλι. Ναι, λοιπόν. Και φέτος ξεκίνησε τη χρονιά, είναι από την αρχή της χρονιάς, στους New York Knicks. Αν δείτε τα προηγούμενα παιχνίδια, συνήθως στα περισσότερα από τα τελευταία από τα παιχνίδια δεν έπαιζε. Ναι. Κάποια στιγμή. Δεν τον έβαζαν καν νούμερο. Δεν είχε θέμα το παιδί. Και μιλάμε τώρα για που λέγαμε πριν για τη χειρότερη ομάδα αυτή τη στιγμή βάσει αριθμών, βάσει κατάταξης στο NBA. Λοιπόν, κάποια στιγμή τραυματίστηκε ο Αμάρε και μπαίνει μέσα ο τύπος. Λοιπόν, στο τελευταίο παιχνίδι με τους Blazers κιόλας έγραψε 12 πόντους. Θα μου πει 12 πόντους. 19 rebound. Αυτό είναι κάτι. 4 κλεψίματα, 2 assist και 1 τάπα. Στο προηγούμενο παιχνίδι με το Sacramento είχε 18 πόντους, 7 rebound, 2 block. Δηλαδή έχει έρθει από το πουθενά. Από το πουθενά. Εντάξει, ναι. Έτσι, και τώρα τον έχεις αυτό όμως για παίκτη εβδομάδας, ενώ γίνεται της πουτάνας δίπλα. Τι να βάλω, Anthony Davis, να βάλω. Εντάξει. Να βάλω Jimmy Butler, τι. Jimmy Butler να βάλεις ρε. Καλά λέω, καλά λες που λέω λες. Άισιχτήρ, τον Aldridge, Drutridge. Αυτός είναι σαν το Steven Adams, είναι απλά ξέρει λίγο μπάσκετ παραπάνω. Χωρίς πλάκα, γιατί έχει καιρό συντάκι αυτός. Τον είδα, σου είπα, τον είδα. Αυτοί κυρίες και κύριοι είναι οι παίκτες. Παρεμπιπτόντως είναι ο Αμάρε, λογικά θα λείπει και την Τετάρτη. Όσοι παίζετε fantasy, με βάση τα νούμερα που γράφει αυτός ο τύπος. Σίγουρα. Ορμάται, έστω για μία μέρα δηλαδή, για την Τετάρτη αξίζει. Το Χαϊβάνι της εβδομάδας. Είναι. Εγώ τραγουδάω, ρε. Είσαι τραγουδιστής παύλα ράπερ. Κυρίες και κύριοι, σταμάτα, μαλάκα. Δεν γάμισου. Λοιπόν, τραγουδιστής παύλα ράπερ. Χωρίς το παύλα. Τραγουδιστής παύλα ράπερ είμαι. Ας το κι άλλο. Εγώ έχω Χαϊβάνι της εβδομάδας. Ένα παίκτη ο οποίος έκανε και τον μάγκα κάποια στιγμή στον Τζόρνταν σε κάτι. Κατασκηνώσεις, εγώ τα ξέρω αυτά, ρε. Τα ξέρω αυτά. Εγώ είμαι ψαγμένο άτομο. Για πες. Ο Τζέι Μέιο. Πρέπει να τη δεις τη φάση, άμα δεν την έχεις δηλαδή πρέπει να τη δεις. Πήγε να κάνει έτσι ένα περίεργο, ήταν sideline εκεί πέρα, ξέρω εγώ, πίσω. Δεν θα σηκωθείς να κάνεις. Όχι, δεν κάνω, δεν μπορώ. Αυτό δεν μπορώ να το κάνω. Ναι. Δεν μπορώ να το κάνω, φίλε, ναι. Και κάνει reverse layup, έτσι, πίσω, ξέρω. Η μπάλα πήγε από το και έπεσε και κάτω ο τύπος. Δηλαδή ήταν λίγο ρε αδερφέ. Και ποιο είναι το χειρότερο. Κάνει αυτή τη φάση, είναι λίγο έτσι ντροπιαστικό ρε μαλάκα. Είναι δυνατόν να μην, αυτός ο παίκτης τώρα να μην έχει 18, 19 με 20 πόντους μέσω όρο. Δηλαδή είσαι Χαϊβάνι γενικότερα. Παίζει στους Bucks. Την πουτάνα μου δηλαδή είναι μαλάκα. Έπρεπε να είναι πρώτο σκόρερ. Είναι κρίμα το πώς έχει εξελιχθεί όλη η καριέρα του. Ναι. Δηλαδή δεν έχει δικαιώσει. Και χωρίς δικαιολογίες. Ούτε τραυματίστηκες κάποια στιγμή ούτε τίποτα, ρε φίλε. Δηλαδή έλεος. Τι, όπλα, κόκα και πουτάνες, πώς την είδαμε τη δουλειά. Κάπως έτσι. Χαοτική φαμίλια. Ειδικά στο Milwaukee έχει πολλά τέτοια. Ναι. Στο Milwaukee είναι όπλα, κόκα και πουτάνες όλη μέρα. Είναι όλο πειρασμό. Όλη μέρα στο μυαλό του. Εκείνες τις 6 μέρες του χρόνου που δεν χιονίζει, ξέρεις τι γίνεται. Μαλάκα. Στο διάλογο. Ο Τζέι Μέγιο. Ο Τζέι Μαγιονέζης, ρε μαλάκα. Τι είναι αυτά, ρε. Πες εσύ, το δικό σου είναι καλύτερο. Φίλε, χαιρετάμε, θα τα πούμε του χρόνου. Καταρχήν μπορούμε να κάνουμε απλά ένα. Ναι. Είσαι ο Θεός μας. Χαιρετάμε από τώρα γιατί εγώ δεν έχω να πω τίποτα για τον Swaggy P. Είσαι ο Θεός. Δηλαδή, είσαι ο καλύτερος. Λοιπόν, κάτσε να το πω στα αγγλικά. You are God. Για να το καταλάβει. You are the bestest. Λοιπόν, πήγα σε κάποια φάση, πήγε κάτι να μου ξεφύγει πιο πριν. Δηλαδή, θα το αφήσω εδώ πέρα. Είσαι ρε φίλε στο παιχνίδι. Βλέπεις τον Divac να παίρνει την μπάλα γιατί έχει φιλανθρωπικό τέτοιο, ας πούμε, στο ημίχρονο, ας πούμε. Να σουτάρει από το κέντρο και να βάζει το τρίποντο και να πανηγυρίζουν όλοι γιατί έχει κερδίσει το φιλανθρωπικό, τα χρήματα που θα πάνε για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Και του λέει στο τέλος,
ο δημοσιογράφος. Για σχολίασε, λέει, για τον Divac, για αυτό που. Και λέει ο Nick Young, γαμάτος ο Divac. Θα ήθελα πάρα πολύ να ξέρω τι θα κάνει με όλα αυτά τα χρήματα που κέρδισε όμως. Ό,τι να είναι. Και του είπαν ύστερα, του λένε είναι για έρανο. Λέει ο άλλος, μα είναι για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Και συνεχίζει αυτά τα δικά. Όχι, λέει είναι για έρανο. Και λέει ο Swaggy P, λέει, και εγώ λέει έχω ένα ίδρυμα για έρανο. Του Swaggy P τσέπες.com. Πώς το λέγει ο Dre, θυμάσαι, στο πρώτο δίσκο στο δεύτερο δίσκο των NWA, που έλεγε, ας πούμε, θα κάνουμε The Help Dre with a brand new Testarossa Ferrari Fund. Κάπως έτσι ήταν η φάση, κάπως έτσι. Η Μαλάκα είναι ο καλύτερος. Δεν υπάρχει. Τώρα που παίζανε με τους Bulls του βάλανε μικρόφωνο. Και τον είχε κάποια στιγμή που είναι ξέρω στις βολές και είναι δίπλα στον Taz Gibson. Κάτι λέει, yo man, they got me a mic on. Και τον Taz Gibson, I don't give a damn τώρα. Και του λέει ο άλλος, ο Swaggy πήρα, του λέει, άσε με να πάρω το rebound. Μαλάκα είσαι ο Θεός, είσαι ο καλύτερος. Δηλαδή ο Μαγκίνε είναι φλερό. Πραγματικά, ειλικρινά δεν έχει γίνει ακόμα κανένα reality με αυτόν τον τύπο. Δηλαδή. Θα γίνει σίγουρα. Με την Νίκη Αζαλία, πώς λέγεται αυτό το κοριτσάκι από την Αυστραλία που κάνει ραπ. Αυστραλέζα είναι αυτή. Νομίζω. Τόσο χάλια που είναι με λογικά Αυστραλέζα που είναι αυτή. Αλλά μαλάκα πρέπει να γίνει και reality, πρέπει να βγάλει και δίσκο, εγώ πιστεύω μαζί της. Δίσκο, καμιά ταινία. Μια σειρά, κάτι ρε παιδί μου, κάτι δηλαδή. Είναι που δεν θα λέγαμε τίποτα για τον Nick Young, έτσι. Πω μαλάκα, είσαι ο καλύτερος. Εγώ έχω τρελαθεί. Μπλουζες! Θα ξαναγυρίσω τη φάση με τον Divac, έχει πολύ γέλιο, πρόσεξε στο πώς προφέρει το όνομα του Divac. Divac. Βλάδε Diva. Ένα τέτοιο είναι. Εντάξει, λέει. Δεν λέει ο Βλάντι, λέει τότε, λέει το 90 είχε λίγο swag, λέει. Είσαι ο Θεός! Και το άλλο που είπε, I was feeling very swagalicious. Ναι. Πρέπει να κάνει τρελή παρέα. Reality. Τρελή παρέα με Snoop Dogg πρέπει να κάνει αυτός. Πρέπει να κάνουν τρελή παρέα. Και τον έχουν βάλει εκεί με τον Boozer στην ομάδα. Είσαι τώρα δηλαδή, είσαι ανάμεσα, παίζεις τους Lakers και έχεις δίπλα σου ξέρω εγώ το Snoop, έτσι. Τον Jack Nicholson και τον Boozer. Πω μαλάκα. Τον Boozer τον πήρανε για ισορροπία. Θυμάμαι εντωμεταξύ κάποια στιγμή πριν από μερικά χρόνια που έπαιζε στους Lakers ο Smooth Parker. Δηλαδή και το τι μπινελίκι είχε φάει από τον Kobe, επειδή ήταν και καλά ρε παιδί μου, ξέρεις ό,τι να είναι. Πώς την παλεύεις με αυτόν τον τύπο, δηλαδή δεύτερη χρονιά κιόλας. Είσαι ο Θεός, είσαι ο Θεός. Καταρχήν μόνο που βγήκε να πούμε προχθές και είπε μεταξύ σοβαρού και αστείου tell Kobe to take the back seat. Κάτι γίνεται, έχεις παπάρια, έχεις αρχίδια. Λοιπόν, δεν μπορούσαμε να κλείσουμε καλύτερα τη χρονιά. Είσαι You are God. Κλείνουμε με δηλώσεις Nick Young. You are God. Τα λέμε του χρόνου. You are God. By the way, how about Vlade Divac stepping up and draining a half-court shot for charity? He must have felt some of the swag in the building from all the shots. Man, I tell you, man, the swag rubs off on everybody. You know, Vlade Divac had a little swag back in the day. I just want to know what he's gonna do with that money, though. It's going to charity, Nick. I got a charity you can give it to. Hey, well, final thing for you. Speaking of gifts, you got quite a nice one from your girlfriend, Iggy. A beautiful car. What did you think when you walked out and saw that in the parking lot for Christmas? Oh, man, I was a little surprised. You know, that's one of the reasons, you know, I felt good today. You know, I rolled in with the top down, feeling very swagalicious today. And, I knew we was going to win. They knew we was going to win. The world knew we was going to win. So, came out with the win. Appreciate it, Nick. Αλλά γιατί αυτό, δεν παράγει χωρίς πλάκα, θα κάνω μπλούζα. Θα κάνω μπλούζα Swaggy P, μαλάκα. Σήμερα, μαλάκα δεν υπάρχει τώρα. Swagalicious ρε μαλάκα, σε δηλώσεις σε ρεπόρτερ ξέρω από το ESPN. I was feeling Swagalicious. Τι παίζετε. Εντάξει, το ξέρουμε ότι γράφει ακόμα. Εντάξει, το ξέρουμε.